Κατήλθε το Πνεύμα το Άγιον και εφοδίασε τους μαθητάς με την εξαιρετική εκείνην χάριν και τους όπλησε με την ιδιαιτέραν εκείνην δύναμη, ώστε να ομιλούν και να διδάσκουν, συγχρόνως δε να τελούν τα φρικτά μυστήρια. Έτσι και εις κάθε λειτουργία το ίδιον συμβαίνει. Το ίδιο το Άγιον Πνεύμα, το οποίον κατήλθε εις εκείνον των χώρων του υπερώου, κατέρχεται, οπλίζει τους ιερείς με την δύναμη εκείνην της χάριτος, δια να ιερουργήσουν τα άχραντα και φρικτά μυστήρια, συγχρόνως δε να δώσει λόγον εις εκείνους οι οποίοι καλούνται προς οικοδομήν εις τους πιστούς. Πάντοτε λοιπόν ο χώρος του Ιερού Ναού μας υπενθυμίζει κατά την τέλεση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, μας υπενθυμίζει το υπερόον της Αγίας Πεντηκοστής. Εξαιρέτως όμως σήμερα η ανάμνηση του υπερώου της Πεντηκοστής έχει μίαν ιδιαιτέραν σημασία, διότι εις αυτών των χώρων, των οποίων προσήλθαμε δια να τιμήσομεν τους Αγίους Κυπριανών και Ιουστίναν, εις αυτών των χώρων συνεύχονται μαζί μας και συμπροσεύχονται ορθόδοξοι αδελφοί ημών της αυτής Εκκλησίας και της αυτής πίστεως, πλην όμως εις ετέρας γλώσσας και εξ ετέρων εθνών. Όπως λοιπόν τότε η χάρις του Αγίου Πνεύματος έδωσε την δύναμη στους μαθητάς να ομιλούν και να διδάσκουν και εις ξένας γλώσσας, έτσι και σήμερον οικούσαμεν τα μεγαλεία του Θεού και υμνήσαμε τον Θεόν και εις άλλας γλώσσας. Πάντοτε λοιπόν κατ' εξαίρεσιν σήμερα ο Ιερός Ναός μας υπενθυμίζει το υπερόν της Αγίας Πεντηκοστής. Ας ευχαριστήσουμε λοιπόν τον Θεόν, αγαπητοί μου αδελφοί, διότι μας εξίωσε να ευρεθούμε εις αυτό το υπερόν, να λάβουμε μέρος εις αυτήν την μυσταγωγία και να συνειδητοποιήσουμε ότι η Ορθοδοξία δεν είναι μονάχα το μέγα και φρικτόν μυστήριον, αλλά είναι και η ενοποιός δύναμης, η οποία συνάπτει και συνδέει εις μίαν αδιάρρηκτον ενότητα ανθρώπους εξετέρων εθνών και εξετέρων γλωσσών. Αγαπητοί μου, εις τη λαμπράν αυτήν πανήγυριν σήμερα τιμόμεν και γεραίρομαι την μνήμη των Αγίων, επαναλαμβάνω, Κυπριανού και Ιουστίνης. Δεν θα επισέλθω εις τας λεπτομερίας του δίουτον, και τούτο διότι ο Ιερός Βίος των Αγίων εκτίθεται με όλην εκείνην την άνεση και με όλην εκείνην τη λεπτομέρεια τόσον εις τους συναξαριστάς, τον οποίον την έκδοση επιμελείται ο Επίσκοπος Ινώης Λαγγής, αλλά και τόσον εις τα εξαιρετικά εκείνα φυλάδια τα οποία κυκλοφορεί η μονή, η ιερά αυτή μονή, εις την οποία αυτήν την στιγμή ευρισκόμεθα. Όποιος λοιπόν επιθυμεί να πληροφορηθεί σαφέστερον και λεπτομερέστερον δια των βίων των τιμωμένων Αγίων, δεν έχει παρά να ανατρέξει στα πηγάς αυτάς. Εγώ σήμερα θα επιστρατεύσω την προσοχή σας με την προσευχήν και τα σευχάς των σεβασμιωτάτων αρχιερέων και ιερέων μας και όλων ημών, εις την εποχήν κατά την οποία ήθλησαν, ηγονίσθησαν και διεκρίθησαν οι λαμπροί αυτοί Άγιοι. Διεκρίθησαν εις περίοδων διωγμών. Έτσι λοιπόν ο βίος και το έργον των μας θυμίζει τους διωγμούς. Οι διωγμοί λοιπόν, αγαπητοί μου, θα είναι το αντικείμενο των ταπεινών μου σκέψεων. Οι διωγμοί, πώς τους αντιμετώπισε η Εκκλησία και η δόξα την οποία επίνεγκον στην Εκκλησία η διωγμή αυτή. Ευρισκόμεθα εις μίαν εποχή κατά την οποία το όνομα του Κυρίου και η Εκκλησία εδιώκετο. Εδιώκετο από τους δύο θανασίμους εχθρούς, τον διάβολον και τον κόσμο. Ο διάβολος δεν μπορούσε να ανεχθεί τον θρίαμβον του Ναζωραίου. Ο διάβολος δεν μπορούσε να ανεχθεί την νίκην εκείνην την λαμπράν, την οποία επίνεγκε εναντίον του δια της Αναστάσεως ο Υιός της Παρθένου. Δεν μπορούσε να ανεχθεί ο διάβολος να αντικατασταθεί η ζωή εκείνη της ακολασίας, την οποία είχε εμπνεύσει στους ανθρώπους από την στιγμή κατά την οποία εξήρπασε τους πρωτοπλάσους εκ του Παραδείσου, με την ζωή εκείνη της αρετής και της ευσεβίας, την οποία εισηγεί το Άγιον Ευαγγέλιον και το κήρυγμα του Κυρίου. Ο διάβολος λοιπόν ο πρώτος αντίπαλος. Ο δεύτερος αντίπαλος και διώκτης των χριστιανών ο κόσμος. Και όταν λέγουμε κόσμο, δεν εννοούμε μια αφηρημένη έννοια, δεν εννοούμε μια συμβατικότητα, δεν εννοούμε ένα ρητορικό σχήμα. Όταν λέγουμε κόσμο, εννοούμε ακριβώς το σύνολο των ανθρώπων εκείνων που απετέλουν την τότε κοινωνία. Διώκουν τους χριστιανούς οι εκπρόσωποι της ειδωλολατρικής θρησκείας.
Διώκουν τους χριστιανούς οι άρχοντες και οι ηγεμόνες, οι αυτοκράτορες και οι κατά τόπους διοικητές. Διώκουν τους χριστιανούς οι φιλόσοφοι. Διώκουν τους χριστιανούς όμως και οι άνθρωποι του λαού. Όλοι με μίαν απεσίαν κραυγήν, όλοι με μίαν σκληράν φωνήν λέγουν εις τους λέοντας οι χριστιανοί, ό,τι φρικτόν είχε να επινοήσει η ανθρωπίνη φαντασία, ό,τι φοβερόν και τρομακτικών είχε εφευρεθεί για να μπορέσει να εκμηδενήσει την νέα θρησκεία ή μάλλον την αλήθεια εκείνη η οποία ανέκαθεν επέλαμπε επάνω εις το σύμπαν και την οποία ειδικότερον απεκάλυψε επάνω εις την γην ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και η Αγία του Εκκλησία. Εδιώκοντο λοιπόν οι χριστιανοί από τους εκπροσώπους των θρησκειών, εδιώκοντο από τους φιλοσόφους, εδιώκοντο από τους εκπροσώπους της διοικήσεως, της πολιτείας, εδιώκοντο και από τους ανθρώπους του λαού. Όλοι εδίωκον τους χριστιανούς. Τι περίεργον όμως, αντί οι διώκτε να καταβάλουν και να κατανικήσουν τους χριστιανούς, αντί να εξαφανίσουν την χριστιανική πίστη, αντί να καταποντήσουν εις το αίμα των μαρτύρων την Αγίαν Εκκλησία, απεναντίας, δια του αίματος των Αγίων Μαρτύρων ετροφοδοτήθη το δένδρον της πίστεως, ινδρώθη η Εκκλησία και το μικρό εκείνο πίμιον, το οποίο απετόλμησε να εξέλθει της Γαλιλαίας, δια να αντιμετωπίσει την αγέλη εκείνων των θηρίων, ενίκησε. Λέγει ο περίφημος Ηλίας Μηνιάτης, εις μία από τα ομιλίες του, ότι οι 12 εκείνοι Απόστολοι, οι οποίοι καταρχήν αντιμετώπισαν τους διώκτας, δεν ήσαν παρά ένα 12άριθμο κοπαδάκι, 12 πρόβατα, άοπλα, αδύνατα, ανίσχυρα. Και τα πρόβατα αυτά ευρέθησαν περικυκλωμένα από όλα εκείνα τα θηρία του δρυμού, τους λέοντας, τας λεοπαρδάλης, όλους εκείνους τους φρικτούς διώκτας. Και ενώ κατά την λογική των πραγμάτων θα έπρεπε το μικρό αυτό κοπαδάκι να εξαφανιστεί, να κατασπαραχθεί και να μην υπάρχει επί της γης, απέναντία στο μικρό αυτό κοπαδάκι ενίκησε και εθριάμβευσε και μετεβλήθη στην πολυάριθμον εκείνην πίμνην της Εκκλησίας, εις τρόπον ώστε το 323 ο ευλαβής εκείνος αυτοκράτορ ο Κωνσταντίνος ο Άγιος και εις Απόστολος, αφού είδε ότι είναι ακατανίκητος ο χριστιανισμός, ακατανίκητος ο Ναζωραίος, να ανακηρύξει επίσημον θρησκείαν των χριστιανισμών. Θα πρέπει λοιπόν, αγαπητοί μου, να ερωτήσουμε ποια υπήρξαν τα αίτια της νίκης των χριστιανών, πού οφείλεται η νίκη των χριστιανών, γιατί ενίκησαν. Πρώτον, αγαπητοί μου, διότι εκείνο το οποίο διακήρυσαν ήταν η αλήθεια. Δεύτερον, διότι ενισχύθησαν από την δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Τρίτον, διότι ήσαν προσιλωμένοι στην Εκκλησία, διότι δεν απεμακρύνθησαν από την Εκκλησία, διότι ήσαν ενωμένοι με την Εκκλησία. Τέταρτον, διότι είχαν μεταξύ των αγάπην και ομόνια, εις τρόπον ώστε να αντιμετωπίζουν από το βάθος των κατακομβών ενωμένοι τας επιθέσεις των αντιπάλων. Και τελευταίον, διότι είχαν αγωνιστικότητα. Για δέστε, τολμούν εις το μαρτύριον και άνθρωποι όριμοι και γέροντες, αλλά και άνθρωποι εις νεαράν ηλικία. Οι σημερινοί μάρτυρες, τόσον ο Άγιος Κυπριανός όσον και η Αγία Ιουστίνη, μας αποκαλύπτουν ότι τόσον οι άνδρες όσον και οι γυναίκες εδωνούντο από το αγωνιστικό αυτό πνεύμα του χριστιανισμού και δι' αυτό ενίκησαν. Αγαπητοί μου, ένα από τα φοβερότερα φαινόμενα της ιστορίας είναι η διωγμή. Ενίκησαν οι χριστιανοί, ενίκησε η Εκκλησία, παρότι πάλι εδόθη υποσυνθήκας έτσι ανισομερής και οπωσδήποτε οι αντίπαλοι ήσαν περισσότεροι. Ωστόσο όμως ο χριστιανισμός πάντοτε διώκεται. Εδιώκεται και μετά την επικράτησή του. Και αυτό το βλέπουμε στο πλήθος των ομολογητών. Εδιώκεται και τούτο διότι είναι ευεξήγητον. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει τον ουρανόν. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει την αλήθεια. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει την αρετή. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει το φως. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει την ευθύτητα. Ο χριστιανισμός αντιπροσωπεύει έναν τρόπο ζωής που ξεκινά από τον ουρανό και καταλήγει στον ουρανό. Δεν είναι λοιπόν δυνατόν ο διάβολος και ο κόσμος, και δεν είναι ποτέ δυνατόν, να συμβιβαστούν με τον χριστιανισμό. Διότι να επομένως συμβαίνουν στον ιστορικό χώρο. Αγωνίζονται δύο δυνάμεις. Από τη μια μεριά ο κόσμος και από την άλλη μεριά η Εκκλησία. Ο κόσμος προσπαθεί να εξαφανίσει την Εκκλησία.
και η Εκκλησία εν ονόματι του Χριστού αμήνεται, επιτίθεται και νικά. Δέστε στο διάστημα της εκκλησιαστικής ιστορίας τι συμβαίνει. Αγωνίζεται ο Μέγας Αθανάσιος εναντίον της πλάνης και της αιρέσεως. Αγωνίζονται τα οργανωμένα χριστιανικά κινήματα, όπως είναι οι Ζηλωτέ κατά τους χρόνους του Ιωάννου του Παλαιολόγου, όπως είναι οι Στουδίτε κατά τους χρόνους της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, όπως είναι οι Κολυβάδες κατά την τελευταία εποχή μετά την απελευθέρωση του έθνους μας. Και όλοι αυτοί, και τα άτομα και τα συντεταγμένα κινήματα, συνεχίζουν τους διωγμούς εκείνους οι οποίοι οπωσδήποτε ήρχισαν μέσα εις τας κατακόμβας, δια να αποδειχθεί ότι ο χριστιανισμός οπωσδήποτε ευρισκόμενος επάνω στη γη μέχρι ότου επέλθει η Δευτέρα Παρουσία θα διώκεται, διότι είναι αδύνατον ο κόσμος να συμβιβαστεί με το Πνεύμα του Χριστού. Οι διωγμοί λοιπόν, αγαπητοί μου, είναι το μήνυμα που μας φέρουν οι σημερινοί μάρτυρες, ο Άγιος Κυπριανός και η Αγία Ιουστίνη. Το μήνυμα της αγωνιστικότητος, το μήνυμα της οφειλωμένης πάλης. Και σήμερα, αγαπητοί μου, συγκεκαλυμμένος διώκεται ο χριστιανισμός. Διώκεται κατά τρόπον ύπουλων. Διώκεται από την φιλοσοφία. Η φιλοσοφία είτε μαρξισμός ονομάζεται, η φιλοσοφία είτε μασονία ονομάζεται, δεν ανέχεται το μεγαλείον της Αποκαλύψεως. Δεν ανέχεται το φως του Ιησού και προσπαθεί να επιβάλλει απόψεις και φιλοσοφικά σχήματα ανθρωπίνης επινοήσεως. Διώκεται οπωσδήποτε όμως και από εκείνους οι οποίοι εκπροσωπούν το συντεταγμένο κατά κάποιο τρόπο κράτος. Δεν βλέπετε τους φοβερούς και απεσίους νόμους, τους νόμους των αμβλώσεων, τους νόμους των εκτρώσεων? Δεν βλέπετε ότι τα παιδιά μας από εδώ και πέρα στα σχολεία δεν θα διδάσκονται θρησκευτικά, αλλά θα διδάσκονται μαρξισμών? Δεν βλέπετε ότι οπωσδήποτε οι Άγιοι θεσμοί, παραδόσεις και αρχαίες της Ορθοδοξίας, οι οποίοι απαιτέλουν ανέκαθεν το θεμέλιον του ελληνισμού, σήμερα ναρκοθετούνται και διώκονται? Διώκεται λοιπόν και σήμερα ο χριστιανισμός. Δι' αυτό και σήμερα καλείται να δώσει την μαρτυρία της πίστεως. Και σήμερα καλείται να νικήσει ο χριστιανισμός. Και θα νικήσει ο χριστιανισμός εάν συλλάβει το μήνυμα των μαρτύρων. Θα νικήσει ο χριστιανισμός διότι οι Ορθόδοξοι παραμένουν επάνω στην πέτρα της Ορθοδοξίας. Διότι οι Ορθόδοξοι θα πρέπει να είναι συντεταγμένοι μέσα στην Εκκλησία. Αγαπητοί μου, δεν είναι ρητορικό σχήμα ούτε κινδυνολογία ότι σήμερα ο χριστιανισμός διώκεται. Διώκεται ως τρόπος ζωής. Εις αυτών των διωγμών ιδιαιτέραν θέση κατέχει το μοναστήρι. Ιδιαιτέραν θέση κατέχει ο μοναχικός βίος. Εάν ενίκησε ο χριστιανισμός, μετά από τους επισήμους διωγμούς, ενίκησε διότι υπήρχε καταρχήν ο μοναχικός βίος και το μοναστήρι. Το μοναστήρι το εκείνο στο οποίο κατέφυγε η διωκωμένη Εκκλησία και ο μοναχός, ο εύζωνος της Ορθοδοξίας, ο οποίος έδωσε την μάχη της πίστεως. Διότι ο έγγαμος, λόγω των συνθηκών υπό τα οποία ζει, δεν διαθέτει ούτε την άνεση του χρόνου, ούτε την αυταπάρνηση εκείνη την οποία διαθέτει οπωσδήποτε ο μοναχός. Και σήμερα λοιπόν κατά τα κρισίμους περιστάσεις που διερχόμεθα, καλείται το μοναστήρι και ο μοναχικός βίος να δώσουν την μάχη εναντίον των ποικιλονίμων εχθρών της Ορθοδοξίας και του ελληνισμού, του μαρξισμού, της μασονίας, της ασεβίας, της ανεδίας, της ειδωλολατρίας, του χιλιασμού και όλων εκείνων των τρομακτικών δυνάμεων που επιζητούν να καταλύσουν την Ελλαδίτσα μας, την ωραία μας πατρίδα, την αθάνατη πατρίδα, η οποία υπήρξε οικητής των ευγενεστέρων ιδεών, αλλά και συγχρόνως ο πολυτιμότερος παράγων επικρατήσεως και διαδόσεως του χριστιανισμού. Αγαπητοί μου, ευρισκόμεθα σε ένα μοναστήρι. Σε ένα μοναστήρι το οποίο ίδρυσε και κατεκόσμησε η αυταπάρνησης και ο ενθουσιασμός και ο ζήλος του ιδρυτού, του Επισκόπου Κυπριανού και των συνεργατών του. Είναι συμβολική αλλά και οπωσδήποτε υπεύθυνος η παρουσία μας εδώ. Εις αυτό το μοναστήρι, όπως και εις όλα τα μοναστήρια της Ορθοδοξίας, καλείται να συνταχθεί τροποντινά το κρυφό σχολείο και ο στρατός της Ορθοδοξίας. Και πρέπει να συνειδητοποιήσουμε οπωσδήποτε την υποχρέωσή μας. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, ας αφήσουμε κατά μέρος οποιασδήποτε αντιθέσεις υπάρχουν μεταξύ μας. Και οι νεομερολογείτε και οι παλαιομερολογείτε, ανεξαρτήτως των αντιλήψεων και των απόψεων που έχουν επί ορισμένων εκκλησιολογικών ζητημάτων, θα πρέπει να συνταχθούμε εις μίαν δύναμη αγάπης και αγώνος,
ώστε να αντιμετωπίσουμε τους φοβερούς εκείνους αντιπάλους της Ορθοδοξίας. Θα πρέπει να λείψει κάθε παραταξιακή σκέψη. Θα πρέπει να λείψει κάθε ιδιοτέλεια. Και ακόμη και έξω από τα σύνορα της πατρίδος μας, όπως εκείνοι οι οποίοι στα γλώσσας των ομιλούν την Ορθοδοξία, θα πρέπει να ενωθούμε εις ένα μέτωπο. Διότι η μάχη είναι χρήσιμος. Αν επικρατήσει ο διάβολος, αν επικρατήσουν δυνάμεις εκείνες που πολεμούν την Ορθοδοξία, θα πάψει πλέον να υπάρχει άνθρωπος ως εικόνα Θεού. Ξέρετε ποιος είναι ο πολιτισμός, τον οποίον εκπροσωπεί και η μασονία και ο μαρξισμός? Ξέρετε ποιος είναι ο πολιτισμός, τον οποίον επιζητούν να επιβάλλουν οι διάφοροι φορείς αυτού του καινούριου πνεύματος? Να σας πω εγώ, είναι ο πολιτισμός του πυθικανθρώπου. Είναι οι αντιλήψεις και απόψεις εκείνων που επειδή δεν ενήχοντο να θεωρούνται τέκνα Θεού, διεκήρυξαν και είπαν ότι θέλουμε να είμεθα τέκνα του ουρακοτάγκου. Από τον 17ο αιώνα αρχίζει το πνεύμα αυτό και σήμερα έχει κορυφωθεί. Θα προτιμήσετε λοιπόν, αγαπητοί μου, εσείς και τα παιδιά σας και η ανθρωπότης και η Ελλάς να μεταβληθεί εις μια αναγέλη ουρακοτάγκων και πυθίκων που θα δαγκώνονται μεταξύ των, θα εξαφανίζονται μεταξύ των και θα αφανίσουν κάθε έννοια ανθρωπισμού και κοινωνικού μεγαλείου? Ασφαλώς όχι. Ελάτε λοιπόν να συνασπιστούμε κάτω από τη σημαία του Σταυρού. Ελάτε να συνασπιστούμε κάτω από το λάβαρο της Ορθοδοξίας. Ελάτε να δώσουμε τα χέρια όλοι μαζί και με αγάπη και με ενότητα να δώσουμε την μάχη της Ορθοδοξίας, δια την οποία τι είδε εις το μέλλον ίσως απαιτηθούν και κατακόμβε και μαρτυρίου αίμα. Εύχομαι το πνεύμα εκείνο του διωγμού που εξεπορεύθη από τα κατακόμβας, που μας το παρουσιάζουν ο Άγιος Κυπριανός και η Αγία Ιουστίνη, να μας τονώσει, να μας ενισχύσει και να μας δώσει να καταλάβουμε ότι δεν θα πρέπει να μας στοιχήσει ο χριστιανισμός μονάχα το κεράκι που ανάβουμε στο εικόνισμα. Ο χριστιανισμός, εάν πράγματι πιστεύουμε στην Θείαν του Αποστολή, πρέπει να μας στοιχήσει και ταλαιπωρίαν και αγώνα και διωγμόν ακόμη. Από τις θέσεως αυτής νομίζω ότι με εξουσιοδοτείτε να σας εκπροσωπήσω, να ευχηθώ όχι μόνον έτη πολλά εις των εξαιρετικών επίσκοπων που εορτάζει σήμερα των θεοφιλέστατων και σεβασμιότατων Κυπριανών, αλλά να ευχηθώ εις αυτόν, όπως το μοναστήρι του, όπως και όλα τα άλλα μοναστήρια, αναδειχθούν μοναστήρια στουδιτών, αναδειχθούν παραδοσιακά μοναστήρια, αναδειχθούν αν θέλετε λάβρες της Ρωσίας, από τις οποίες εξέλαμψε και στις οποίες διατηρήθη ο χριστιανισμός. Διότι σήμερα στην μάχη της Ορθοδοξίας την πρώτη θέση κατέχει το μοναστήρι και ο μοναχικός βίος. Θεοφιλέστατε Άγιε Φιλής, σεβασμιότατε επιμενάρχα μας, σύ ως της μας εκάλεσε σήμερον εις των ιερών αυτών χώρων. Αφενός μεν να τιμήσουμε τον Άγιον Κυπριανό, το οποίο το όνομα φέρεις, και αφετέρου να συγχαρούμε την θεοφιλία σου, να σου ευχηθούμε ολόθερμα να ζήσεις έτη πολλά με το όπλο του Σταυρού να αγωνίζεσαι εναντίον του διαβόλου και εναντίον του κόσμου προς δόξαν της Ορθοδοξίας και των παραδόσεών μας.